στον κόσμο του Roblox ο Μάκης άνοιξε δρόμο. Με το πιστό του όπλο, με το πουλί του στο χέρι, σε κάθε εκείνη που γνώρισε ένα παίξιμο τους δωρίζε. Ο Μάκης αντίκρισε έναν νεκρό και δεν του τη χάρισε. Με τον παιδοφίλο τρόπο και την ικανότητά του, κάθε μικρό που γνώριζε ρωτούσε να δει τα βυσιά του. Φίλοι και εχθροί όλοι το γνώριζαν, για το Μάκης ο πιστολέρος ήθελε να του τον έπαιζαν. Με τη φήμη του να αναπτύσσεται στους δρόμους, ο Μάκης έγινε θρύλος. Ο παιδόφιλος του Roblox, με το πίστο του τρόπο και την ιστορία του γνωστή. Ο Μάκης ο πιστολέρος πάντα ανήλικα θα επιθυμεί. Αχ ρε νεγκρέ, τι μας έκανες, το παιδόφιλο μας έδειξε.